Να σου πω, με τσαλακωμένες μπλούζες, τι θα λένε. Εσύ τι ρε Τζιτζιφιόγγι, τι το έχεις κλείσει εκεί πάνω το κουμπί. Στάσου να πάνε να Φαίνεται. Εγώ δεν φαίνομαι. Φαίνεσαι ξεκάθαρα. Μαμά, σαν τα ραπ, σαν τα ραπ. Σηκώνομαι και φεύγω γιατί έχω πάρα πολλά νεύρα. Εκεί, stop. Εκεί. Εδώ. Δεν συνεχίζω. Γιατί Γιατί δεν σταμάτα ρε! χτυκιάρι. Όχι, αν δεν βλέπω. Αχ, δεν έχεις συνεχίζω. γωνίες. Τι είπες ρε γελίε, μπάζω, έχω περισσότερες γονείς από σένα. Νομίζεις. Πατά. Κάτσε κάτω ρε Αν μαμά. δεν κάτσω στη Ο μέση. YouTuber Μαμά, είναι στη κάτσε. μέση. It's not your channel here. Κάντε το φίλοι του YouTube και subscribers, ακόμα λέμε ένα μου βίντεο μου μαζί με την οικογένειά μου. Γεια. Γεια. Αποδέχω τη μάνα μου. Γεια. Πώς σε λένε? Τι να ρε. Στην κάμερα θα το πεις. Δεν βλέπω. Δεν Θα τη πεις, βλέπω «Γεια την σας, κάμερα. είμαι η Όχι. μαμά». Το στρογγυλό το πράγμα βλέπω. Αυτό εδώ. Να το στρίψω λίγο. Θέλεις να το στρίψω λίγο για να Όχι, θα φαίνεται. το στρίψεις. Όχι ρε παιδί μου, δεν μπορώ να κοιτάω αυτό το πράγμα. Αυτό όμως πρέπει να κοιτάμε, δεν Εσύ κοιτάμε μια χαρά. εκεί. Ωραία, έλα εσύ από εδώ. Μαμά, Όχι, εδώ πρέπει να μαμά, κοιτάμε. το βρήκα, το μαμά, βρήκα, το όχι, βρήκα. όχι, πάτε κάθεσαι από εδώ. Δεν έχω καλό προφίλ από εδώ. Έλα, από Πάτε, εκεί. είσαι ωραία. Μαμά, σταμάτα. Από εκεί θα Stop, κάτσεις. stop. Έγινε αυτό. Stop, λοιπόν, σταμάτα. Κοίτα εδώ. Κοίτα το μέτωπό σου. Σήμερα, ως το πρώτο βίντεο της χρονιάς, έχω μαζί μου τα δύο άτομα που βρίσκομαι κάθε μέρα στο σπίτι. Δεν είναι τα πιο αγαπημένα μου, αλλά αυτοί οι δύο. Όχι, να μας πεις ποια είναι τα αγαπημένα σου. Τα αγαπημένα μου άτομα δεν είναι εδώ. Ναι, ποια είναι τα αγαπημένα σου. Ο Σπύρος και ο Σπύρος. Και πολύ του είναι που σαν έχετε. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ πέρα, φίλοι του YouTube και subscribers, για να μιλήσουμε για το 2019 μας. Να καθίσουμε για να καθίσουμε να τα πούμε, να γελάσουμε και να κάνουμε μια κολονοσκόπηση, το ανασκόπηση να κάνουμε τη χρονιά. Θέλω να αλλάξω Κάτσε θέση. εκεί που είσαι, ομορφούλα. Μαμά, η αγάπη στην οικογένεια. Θέλεις να πω τι έγινε σήμερα. Δέχεται ανοχές. Θέλεις να πω ότι με έβαψες, ότι μου βγάλες το μάτι και ότι ξεβάφτηκα όλοι που μου είχες κάνει σαν πικολαμπίδα με κάτι μόβ και κάτι αηδίες και μετά δάφτιζε Αυτή το δεν μάτι της μου και βάλω μόβ. έτρεχε. Σαν ιεράρχης είσαι τώρα. Περίμενε, κλείστο λίγο, να πλήσεις. Ωραία, Θες λοιπόν, να πω τις για να μην υπόλοιπες. μιλήσεις, θα καθίσεις από εκεί, εντάξει. Έχει, δεν θέλω. Έλα, Γιάννη. Παιδιά, ωραία μαμά, σε βάσου λίγο. Πρέπει να προσαρμοστείς με μια θέση που έχεις. Κάτσε εκεί, μην μιλάς στα αυγά σου. Άντε τώρα. Άντε, γεια. Γεια. Καλό μήνα. Δεν έχω σήμα. Τι, συγγνώμη, όλοι ακούτε. Πώς το λένε. Δεν την ξέρω. Ζώζεφη. Έλα, έλα. Μαρσό δεν είναι. Θέλω να μου πείτε με την αγαπημένη σας ανάμνηση του 2019. Δεν υπάρχει καμία. Το ταξίδι μου στην αγαπημένη Βενετία. Α, ωραίο. Αδικιά μου εμπειρία. Ναι. ανάμνηση. Δικιά είναι αυτή που Πήγα είπες. στη Βενετία. Και απάγγειλα ερωτόκριτο. Απήγγειλες. Απάγγελα είναι. Απήγγειλες. Γκέλο. Εσένα ποια είναι η αγαπημένη σου ανάμνηση του 2019. Καμία βέβαια. Λέγε! έχω Παίζει κάτι. μία αγαπημένη Θα ανάμνηση. σκεφτώ, πες εσύ. Εμένα η αγαπημένη μου ανάμνηση του 2019 ήταν όταν είχα πάει διακοπές το καλοκαίρι. Γιατί πιστεύω ότι αυτές οι διακοπές του καλοκαιριού ήταν οι πιο δημιουργικές για μένα. Α, ναι, και το καλοκαίρι. Δεν ξέρω να υπολογίζω. μιλάνε. Εμένα. Όλο το 2019. Γιατί που πήγες το Α. 19 διακοπές εσύ. Πουθενά, αλλά Εγώ. και πάλι εκεί πέρα που πήγα μ' άρεσε. Εγώ έκανα και πήγες? τους φίλους. Εύβοια πήγα και πήγα ξανά Εύβοια λίγο και λίγο Εσύ Ήο. πήγες Εύβοια. Ναι, γιατί Ίδια μέρα. Μία ήρθες. Εγώ έκανα και τους φίλους. Πού μου ωραία. τους χρειαζόσουν. Ποιο εδώ! Ποιο? Έχει λεύκα της ηρωδίου. Ναι. Συγγνώμη, εγώ έχω τόσο μεγάλο κεφάλι. Να σου πάρω μια καραμελίτσα. Πάμε. Τι θα γίνει, έτσι θα το πάμε. Κάνε αυτό. Πώς? Έτσι. Και βρώμικα χέρια έχεις. Πες την αγαπημένη σου ανάμεσα το 2019. Έλα, δεν έχω καμία αγαπημένη Μια που ανάμνηση, γέλασες. Γιατί δεν Ναι, είναι μια καθόλου. Ούτε μια το- που γέλασες και το άντεξε. Μόνο με τον Νικόλα γελάω, με τις βλακές που κάνει. Ωραία, κάθε μέρα δηλαδή. Ψέματα, δεν γελάει ποτέ, πάντα εκνευρισμένη είναι. Ναι. Μαζί Είναι μου. αλήθεια. Μπορείς να με κοιτάς τα χέρια σου. Την κάμερα κοιτάμε. Πρώτο πιστεύω ότι ήταν ο μεγαλύτερος τσακωμός του 2019. Εδώ πέρα στην οικογένεια. Μα εμείς είμαστε πολύ αγαπημένοι οικογένεια. Στάσου, δεν σκεφτώ. τσακωνόμαστε. Ναι, λέμε μία φορά στο τόσο πολύ παιδί μου που Μπες λίγο μέσα τσακωνόμαστε. στο πλάνο, Γιάννη. Όταν έφερες το κολόγατο το μικρό. Τι λες, δεν είχαμε τσακωθεί καν εκείνη την ημέρα. Ποντίκι είναι πρώτο.
Και πιο γλυκά περιστόγα που σου φέρα παρά το ότι σου βάλα λίγη μάσκαρα παραπάνω. Το έδειξες τι πάει να κοντρόλ που το πει πέταξες αγάπη κάτω και το και έσπασες προδέρ. και το πάταγες. Α, ναι, μια φορά παιδιά έχει εκνευριστεί πάρα πολύ που απλά πέταξε κάτω το κοντρόλ της τηλεόρασης και πάτησα πάνω του και το έλειωσα. Και εγώ αυτό σκέφτηκα. Εσύ, νομίζω κάθε φορά που παίζεις υπερβολικό PlayStation και έχει τη μάμα και στο κλείνει. Είναι τσακωμός. Εσύ μου το κλείνεις. Η μαμά στο Παίρνεις το κλείνει. διαχειριστήριο. Η μαμά στο κλείνει. Εσύ το έχεις μπει στο τόσο και παίρνεις αυτό το diva υφάκι. Γιατί δεν πρόκειται να κάτσεις ποτέ όμως, ποτέ. Σε ποιον μιλάει? Δεν ξέρω. Σε μένα. Ποια είναι η πιο άσχημη ανάμνηση του 2019? Όλο το 19. Στάσου σκεφτώ. Η πιο άσχημη ανάμνηση του 2019. Εσύ είσαι προετοιμασμένος, δεν μας τα έχεις πει αυτά. Δεν τα έχω σκεφτεί. Τα απλά τα είχα γράψει. Α, τα έγραψες, δεν έχεις απαντήσει. Μπες στο πλάνο, ρε. Βλάκα! Μιλάει ο Α, νομίζω πεντάγωνος. η χειρότερη ανάμνηση του 2019 για εμένα Ναι. ήτανε. Δεν είχα άσχημες. Εμπειρίες. Δεν είχα άσχημες αναμνήσεις. Αναμνήσεις. Να σας πω την αλήθεια. Εσύ, Όταν τσακώθηκα με τη φίλη μου τη Βάλια. εσύ, Ναι, κι εγώ. ποια ήταν η πιο ευχάριστος μήνας για εσάς? Ευχαριστώς. Ο πιο ευχάριστος μήνας για εσάς? Οι 3 μήνες του καλοκαιριού. Ένας. Να σου πω. Εγώ ευχάριστα ανάμνηση. Νοέμβριος. Πήγαμε στην Κέρκυρα. Ένα Το θέλουμε. Πάσχα. Ένα μήνα θέλουμε. Έναν μήνα. Ονομαστικά. Εγώ ποιο μήνα πήγα Θεσσαλονίκη? Εγώ πότε πήγα Ποιο μήνα πήγα Θεσσαλονίκη? Σκάσε ρε, πού πήγα το καλοκαίρι. Να σου πω. Εγώ ευχάριστα ανάμνηση. Νοέμβριος. Πήγαμε στην Κέρκυρα. Νοέμβριο, Οκτώβριο πήγα. Νοέμβριο. Πήγα. Νοέμβριο. Για μένα. Εμένα Νοέμβριος. Πού Τι? πήγα. Η Α, κα- στην 26. Κέρκυρα. Ωραία ήταν. Ναι. Ποιο μήνα? Ιούλιο. Εμένα Νοέμβριος. Εμένα Νοέμβριος. Τι Και Νοέμβριος? Τι κάνατε τον Νοέμβριο? Εγώ πήγα Θεσσαλονίκη. Εγώ πήγα. CERN. Ποιος ήταν ο πιο κουραστικός μήνας? Φεβρουάριος Γιατί? ή ο Μάρτιος. Επειδή τότε δεν υπήρχαν αργίες για να με πηγαίνει στο σχολείο. Σχολείο. Όλοι Α, οι όχι, μήνες περίμενε. είναι κουραστικοί. Λοιπόν, Γιατί? ο Σας πιο τους κουραστικός δύο. μου Και δεν κάνετε τίποτα, δεν μήνας βοηθάτε ήταν. καθόλου. Σταμάτα να μου λες. Ήταν ο Μάιος που έπρεπε να διαβάζουμε για τις εξετάσεις. Α, σωστά. Ναι. Εμένα πιο κουραστικός μήνας ήτανε Οκτώβρης. Έπρεπε να μας είχες προετοιμάσει. Μα έτσι είναι πιο. Ωραία, εμένα ήταν πιστεύω ο Σεπτέμβρης, Σεπτέμβρης-Οκτώβρης, εκεί πέρα. Ο πιο κουραστικός μήνας. Γιατί τι έκανες, έσκαβες. Όχι, αλλά είχα πάρα πολλές δουλειές που έπρεπε να πάω να δω. Δουλειές. Σταμάτα, ψόφα! Ποιος. Ο πιο κουραστικός μήνας. Είπαμε όλοι οι μήνες μέσα στους δύο είμαι πολύ κουρασμένη. Δεν βοηθάτε σε τίποτα. Δεν είμαστε και μωρά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν είσαστε μωρά και δεν κάνετε τίποτα και τα κάνω όλα μόνη μου. Επόμενο πράγμα που θα Καλά συζητήσουμε. είδες που κουρεύτηκα, το είδατε. Κοιτάτε που κουρέψε τα μαλάκια μου. Και είναι πολύ κοντά. Πού πήγες. Απλά περούκα είναι. Και Πιο κοντά περίμενες. Και εγώ πιο κοντά περίμενα τα κάρτα. Εδώ, κάπου εδώ. Εγώ ξέρω που ήταν λίγο. Ένα κόκκινο Τι είπες, ακαζού. είπες για λόμπα? Τίποτα, τίποτα. Θέλω να μου πείτε, κορίτσια, τι μάθατε το 2019. Γνωστή. Εννοείς ψυχική γνώση. Να πω κακία. Ναι. Τι κατάλαβα. Τι έμαθες, Τι όλα, τι έμαθα κατάλαβες. εδώ. Αλλά όχι κακία. Ότι δεν υπάρχουν φίλοι. Γι' αυτό δεν έχεις φίλους. Δεν έχω. Αυτό. Γιατί εσύ έχεις. Ναι, πάρα πολλούς. Και τους κάνεις έτσι, τους ανακατεύεις. Λες τα κουτσομπολιά στον ένα στον άλλον. Εγώ δεν τους ξέρω βάζω που στα λες. δάχτυλα Και τους τους κάνεις φίλους μου. κόλος. Ισχύει τους κάνεις κόλλος. Ναι, τους κάνεις κόλος. Τώρα να έχεις κατοικίδια περισσότερα Θέλω παρά να σου πω σε φίλους. αυτά τα σπυράκια, είναι πάρα Και πολύ. εγώ τους πόρους θέλω να τους κάνω. Ωραία, πες εσύ τι έμαθες το 2019 και μην έρχεσαι συνέχεια μπροστά μου. Πριν, Ή- να σας πω τι έκανα. Τι Είσαι μου είπε ο Γιάννης ή- πριν ξεκινήσουμε το και μου λέει. Ναι, αλλά θα δείξεις κανένα πλάνο να δείξεις τι μουνή είμαι εγώ. Έτσι είπε. Τι λόγια είναι αυτά. Τι σημαίνει αυτό. Εσύ πρέπει να λες. Της δίνω το δίδω. Μου λέει είναι γαμόν. Είναι γαμόν. Γαμών. Είναι λέξη γαμών. Όχι, Μαμά, πλέον. Άκουμε λίγο. Στη γνώση. Στη γλώσσα των νέων Δεν θα μας τα πεις εφήβων. τα αρχαία. Αν μ' Αργό. αφήσεις να μιλήσω. Δεν θα μας τα πεις τα αρχαία. Σκα. Ωραία! Η λέξη. Τι έμαθες! Μουνή. Θα σε. Γαγά. Η λέξη. Θέλω να ξεπώ αυτό, μουνή. τελειώνεται. Πες μου λίγο, σκάσε, δεν μας πεις για το σου. Έλα ρε, τι είναι αυτά ρε. Το Πες τρίτο. τι έμαθες για το 2019. Τι έμαθες. Να συνεργάζομαι.
Κι εγώ έμαθα να καταλαβαίνω τους ανθρώπους γύρω μου Κι εγώ. Γύρω μου. και να καταλαβαίνω ποιος είναι αληθινός και ποιος όχι. Α, σας είχα πει τι ναι. γίνει στην Βενετία. Άκου λοιπόν εδώ. Για πες μας, ποιος Είχε είναι βγει- αληθινός, ποιος δεν είναι. Κάνεις. Τον Νικόλα. Λέω την κασκετή. Άστην, είναι ξεκούρηση. Στο δωμάτιο που ήμασταν στην Βενετία, λοιπόν, που το μοιραζόμουν με άλλα δύο αγόρια. Πιο κοντά, κάνετε παρτούζα. Το ένα, όχι, ακόμη. Το ένα είχε κοιμηθεί. Σταμάτα. Και το άλλο είχε βγει από το δωμάτιο. Και μου είχε. Και επειδή ήταν Ανεπίτρεπτο. βράδυ. Μου Να είχε πει το φιλιάς βράδυ. τσίλες. Άστο να τελειώσει. Να περιμένω να μου χτυπήσει για να το ανοίξω. Το κολαράκι. Και εσύ περίμενες βλάκα. Άκου. Δεν είχε κλειδί, είχαμε μέσα. Άστο γιατί δεν να παίζει το παίξω ρεύμα. να μάθει. Ναι, δεν με αφήσει να τελειώσω. Λοιπόν, εκεί που περίμενα, με πήρε ο ύπνο. Καλά έκανες. Και χτύπαγα Έτσι. πόρτες, έπαιρνε Έτσι. τηλέφωνο από τη Έτσι. ρεσεψιόν. Για να το ανοίξεις. Ναι. Οι καθηγητές που ήτανε. Χτύπαγα έξω από την πόρτα. Με έχει πάρει βαθύ ύπνος. Και τώρα Γιατί το πρώτη παιδί φορά μου το κοιμόταν. κάνεις και εδώ πέρα. Και μετά. Το τηλέφωνο δίπλα σου είναι, χτυπά και δεν ακούς τίποτα. Ναι, ισχύει. Ο Γιάννης, παιδιά, κοιμάται με έναν υπολογιστή δίπλα στο αυτί του και δεν παίρνει χαμπάρι τίποτα. Απολύτως τίποτα. Κάθε βράδυ πάω και του κλείνω τον υπολογιστή γιατί βλέπει, ξέρω εγώ, κάτι τελείως άκυρα. Βίντεο με γέρους που μιλάνε και κάνουν παιχνίδια. Δεν ξέρω γιατί. Ναι, όταν ξυπνάω βλέπω ότι μου έχει μείνει Τι δεν μ' άρεσε το 2019. Τι δεν σου άρεσε. Τι το είπαμε. Τι δεν σ' άρεσε το 2019. Δεν είπαμε. Τι. Εμένα δεν μ' άρεσε το τέλος του GNTM. Σε όλους μας δεν τους άρεσε αυτό. Ακόμη και αν δεν Πολύ έβλεπα. επίπεδο, Όχι, εντάξει. Ναι, ναι. Εμένα δεν μ' άρεσε το 2019 που είχα απομακρυνθεί από κάποια άτομα. Και τώρα Δεν είμαι απομακρυσμένος από αυτά τα άτομα. είσαι κοντά σε αυτά τα άτομα. Σε αυτά που θέλω είμαι. Ωραία. Ποιανού επιλογή ήταν και είχε απομακρυνθεί από αυτά τα Οι άτομα. καταστάσεις τα Δεν φέραμε. είμαστε, δεν πάμε Ποιε πακέτο καταστάσει. εδώ. Εμεί τι δημιουργούμε αυτέ. Ναι, αυτό σου λέμε, εμείς τις δημιουργούμε. Έπρεπε να γίνει. Όχι, ναι, ναι. Λέω για κάποιο λόγο γίνονται. Για κάποιο λόγο γίνανε όλα. Τι το λέει. Νταλάρας. Αργυρό. Νταλάρας αργύρος. Τι δουλειά έχει ο Νταλάρα, παιδί μου. Τι διατήρα. Ο Ρέμος! Α. Σουτ, σουτ! Ο Άσημος. Α, Τι δεν δεν μ' έχω μεγάλο άρεσε. κεφάλι. Και πήγαινε πιο μπροστά. με κεφάλα. Μαμά, πες εσύ μέχρι να σκεφτώ. Είπα. Τι δεν σ' άρεσε? Α, δεν θυμάμαι τι είπα. Δεν Δεν είπες. είπες. Φέτος έβαψες τη Βίκη Καγιά. Τι δεν σ' άρεσε το 2019. Έλα, τίποτα δεν μ' άρεσε. Δεν περνάω καλά. Άρα δηλαδή τα πάντα. Ναι. Δεν μ' αρέσει τίποτα. Δεν είχε. Εμένα όλα μ' άρεσαν εκτός από τους σοκομούς που είχαμε τη μέρη. Άσε μας. Έλεος. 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 Έλα. Πες εσένα τι δεν σ' άρεσε το 2019. Καταρχάς, έλα πιο κοντά γιατί άμα δεν πες τέλος πάντων. Βρήκα τι δεν μ' είδες. άρεσε. Λοιπόν, δεν μου άρεσαν οι νέοι καθηγητές που μας παρέλαβαν. Πού σας παρέλαβαν, στο Στο Φωσίο. σχολείο. Α, Γιατί. Γιατί δεν τους ξέρω και το παίζουν πολύ εντάξει, κάποιοι. λογικό είναι. Α, εμένα δεν μ' άρεσε που δεν μπήκε στο πανεπιστήμιο εκεί που ήθελε. Μην έμπαινε. Δεν μ' άρεσε που μου έχει φάει τόσα λεφτά. Πώς, Πάρα Ας πολύ μάθουν λεφτά. όλοι για τα θάματά μας. Ναι, τα Ναι, θέματα. χρωστάμε και τις Μιχαλούς. Ναι, που πήγαινε Σε στο στρατιωτζάδικα. φροντιστήριο και δεν έκανε τίποτα. Στο θυσίο. Στο Στο φροντιστήριο, φροντιστήριο. μωρέ. Εσύ κούφα. πας στο θυσίο και ψωνίζεσαι εκεί Πιο πέρα. σιγά μίλα, παιδί μου. Τι θέλω να αλλάξω το 2020. Τη συμπεριφορά σου. Εγώ φίλο. Το ύψος μου. Λοιπόν, περιμένετε. Μαλακία. Χτυπάει αλίπητα. Λοιπόν, τι να αλλάξει εσύ το ύψο σου. Δηλαδή, πώ θα το αλλάξει το ύψο σου. Να γίνει πιο ψηλός. Αυτό δεν αλλάζει. άμα δεν θα γίνει, θα Λοιπόν, γίνει. άκουμε λίγο. Ναι, Δεν πες. είναι ακριβής. Δεν λέει με φυσικά αίτια ή με παρέμβαση. Από... Γιατί με παρέμβαση μπορεί να είναι άλλους το ύψος σου. παράγοντες. Ανάλυση κειμένου. Μπορεί να είναι και μαγικός ο παράγοντας. Μαγικός. Να ψηλώσω. Τι θα ήθελα να αλλάξει. Το ύψος Τι μου. θα ήθελα να γίνει. Θα ήθελα να ψηλώσω, λέει ο κόσμο. Να αλλάξει, σου λέει ο Να άνθρωπος. αλλάξει το Να ύψος αλλάξει. μου. Το ύψο σου μπορεί να αλλάξει, ρε παιδί μου. Θα ψηλώσει, δεν θα ψηλώσει τόσο στα μήνυμα. Ωραία, θα ψηλώσω πιο Και τι γρήγορα. είσαι, κοντό είσαι. Και ο Κούγια κοντό είναι και έχει τόσε γκόμενε. Ο Κούγιας. Αυτό που κολλάει τώρα. Γιατί να θέλει να Ο είναι αδερφός ψηλός. μου είναι Άλλα τα δικηγόρος. πρότυπα τώρα και άλλα. Σημασία έχει. Δεν ήταν ποτέ πρότυπο Κούγιας καταρχάς. Φίλο και αυτό κοντό είναι. Τέλος πάντων, ας αλλάξουμε Ωραία, θέμα. περίμενε. Εσύ τι είπε να αλλάξει. Φίλο. Φίλο. Ποιο φίλο. Τους φίλους μου, Το κα- ύψιλο με 2 λάμδα. Το γιώτα Ναι, με ναι, ένα να αλλάξει λάμδα. πεύκο. Φιλή, τι σημαίνει φίλο να αλλάξει δηλαδή. Πλάκα έκανα. Η φιλή φωνάξω. δεν είναι. Θέλω να αλλάξω τον τρόπο που δεν δουλεύω. Που δεν δουλεύω. Δηλαδή, ας πούμε, όταν κάθομαι σπίτι μου και δεν κάνω τίποτα. Αυτό θέλω να το αλλάξω. Και εγώ θέλω να το αλλάξει. Είσαι τεμπελό και κερατά.
Αυτό τι έχει πάθει επιληψία τώρα. Σταμάτα. Πώς ελπίζω να είναι το 2020. Όμορφο. Από τα ίδια σκάτα. Ελπίζω να είναι τέλειο για όλους μας. Να έχει Για πέσει. εσάς ειδικά. Είδε εσύ. Γιατί εσύ. Και για μένα τέλειο θα είναι. Θα βγάλω φτερά και θα φύγω. Με την κανονική έννοια ή μεταφορική. Έχει μακρύνει και το μαλλί μου και θα το παίρνω αέρα. Την ώρα που πετάω. Ναι, ωραία. Μπορεί να φτάσει. Φτάνει! Λοιπόν, και μια τελευταία ερώτηση είναι. Όχι, να πούμε για σχέσεις. Ναι, Αυτό θα που πούμε. κόλλει πως Α, πετάξω θα εκεί πούμε πέρα. και γι' αυτά. Θα πούμε σε άλλο βίντεο. Θέλω να μου πείτε τι θα σας λείψει από το 2019. Τίποτα βέβαια. Αφού θα τα έχω ακόμη. Ποια. Όλα αυτά που έχω στο 2019 θα τα πάρω μαζί μου και στο 2020. Μια μέρα αλλάζουν όλα. Πες μας ένα ποίημα. Άκου Νικόλα. Ωραία, αλλά πιο κοντά. Όχι να ρωτήσω κάτι, Νικόλα, εσύ γιατί λες όλο ότι είσαι δυστυχισμένος και θες να φουντάρεις και θες να αυτοκτονείς και τις μαλακίες. Δηλαδή δεν μας Για να φτάνει όλα παίρνει αυτά που έχουμε views. περάσει. Βούλωσέ το εσύ μικρέ! δεν μας φτάνει όλο αυτό που Πάμε τραβάμε. στοίχημα. Πρέπει να ακούμε και εσένα να λες τέτοιες μπουρδες. Και εσύ τα λες. Τι λέω εγώ. Εσύ τα λες και τα πιστεύεις Εγώ όμως. θέλω να πετάξω. Μαμά, δεν θέλω να πάρε φουντάρω. πίσω το μαλλί σου. Μοιάζει σε έναν σκουλικαντέρα. Δεν είμαι καλαβαμένη. Θέλω να πω στους φίλους και φίλες Και ακροατές. ότι το μικρό μου παιδί είναι από την Πάτρα. Λέει το Λι. Λοιπόν, θέλω να σας πω επίσης ότι ο αδερφός μου Είναι υιοθετημένο. Όχι βέβαια. ότι άρχισε να γίνεται ποιητής. Του λόγου. Θέλω να πω ότι τα παιδιά μου είναι πολύ αμόρφωτα. Όχι, ο μικρός δεν είναι. Ο μεγάλος είναι. Στουρνάρι. Μπείραζε. Έλα, πάμε. Λέγε. Έλα! Πρόκειται, λοιπόν, είναι μια τύπισσα που πάει Ερωτικό να φουντάρει. ποίημα. Ναι, Ερωτικό. είναι ερωτικό. Που πάει να φουντάρει, αλλά μετά πάει σπίτι της και κάνει ντουζ. Ωραία, γιατί πάει να φουντάρει. Θα δεις. πάει να Αποδοτική κάνει απογοήτευση. Θα δεις. Ωραία, Για να πάμε. φύγουν οι αμαρτίες της, ρε. Το έχει δει το επεισόδιο. Ωραία. Όταν να... Πολύ ενδιαφέρον. Ακούγεται, πάμε. Λοιπόν, ήρεμα, εντάξει, δεν θα μιλήσει πολλά. Βούλο. Έλα, πάμε Γιαννάκη. δεν φύγει αυτό. Πάμε. Σοβαρά όμως τώρα, δεν θα γελάμε. Όταν αρχίζεις κάτι, πρέπει να το τελειώσεις από την εφαντερία του. Τι κάθεσαι και με κοιτάς, πίδα. Το ύψος του γκρεμού είναι αρκετά ψηλό ώστε να μην μπορέσει να νιώσεις τίποτα όταν βρεθείς στο έδαφος πάνω στις μητερές κοτρώνες. Του δωραγίσεις στην καρδιά κάποιου. Ρε! Ωραία, πάμε επόμενο. Δεν διαβάζω. Έλα, γρήγορα όμως. Γρήγορα. Έχουμε πολλή αγωνία. Το έρωτας μέχρι θανάτου. Όχι, ο τίτλος. Θεϊκός Α, έρωτας. θέλεις να σου πω το έρωτας μέχρι θανάτου που είναι πιο ωραίο. Είναι πιο Πάλι με μικρό. θάνατο. Ναι. Είναι πιο μικρό. Ναι. Ωραία, είναι πιο μικρό. Ωραία. Λοιπόν, Έρωτας μέχρι θανάτου. Ποίημα του αδερφού μου. Πάμε. δεν σε περίμενα. Γιατί μάλλον δεν αποτελώ κομμάτι της καρδιάς σου. Ενώ εσύ είσαι και θα είσαι ένα από τη δικιά μου. Που σιγά σιγά ξεριζώνεται από το στέρνο μου. Τι κάνεις εκεί? Μη μ' ακουμπάς. Περίμενε. Τι κάνεις εκεί? Μη μ' ακουμπάς. Την τελευταία φορά που όνιασε το σώμα σου πληγώθηκα αρκετά. Μη λυπάσαι, μόνο εγώ κλαίω εδώ. Μόνο εγώ καταστρέφομαι σταδιακά. Και όλα αυτά γιατί? Για τον έρωτα και την αγάπη. Πίστεψέ με, Άκου το, όλα δεν αυτά πες. είναι θεωρίες. Έρωτας δεν υπάρχει, τουλάχιστον για μένα. Αν υποθέσουμε λοιπόν ότι υπάρχει για να πληγώνομαι και να Ψέματα, δεν υπάρχει έρωτας. Δεν λέω. Τι λέω. Μωρό μου, συμφωνώ μαζί σου. Πάμε, Τελείωνε πάμε. με τις ψεύτικες βλεφαρίδες. Είδες, Αληθινές είδες, είναι. Το μωρό μου. Και οι γωνίες μου που λες ότι κάνω. Ρε, δεν έχεις γωνίες. Εσύ Πάρ' δεν το έχεις γωνίες, απόφαση. ρε, έξυπνε. Εσύ έχεις στρογγυλομούρα. Είσαι. Εγώ. Εσύ έχεις γωνίες. Κοίτα, και εγώ έχω. Τι έχεις ρε γωνίες. Κοίτα. Πας καλά. Και- Καλά αυτό, τι να είναι. Αυτό είναι η γωνία, αγάπη. Αυτό Εγώ είναι, δεν έχω αγάπη. γωνία. Ναι, ναι, άμα με δώσω και εγώ το δόντιο μου γωνίο κόλλο. Ναι, έτσι, έτσι. αυτό Για είναι, ναι, αγάπη. έτσι έχουμε γωνίες. εμείς. Ναι, λιγμούς. Ναι, λιγμούς. Σωστά ακούς. Η ζωή έχει πάντα τις δυσκολίες της και τα εμπόδια της σε κάποια σημεία. Έτσι και τα συναισθήματα μου για εσένα. Εμπόδια, τα δικά σου συναισθήματα, που ποτέ δεν γύρισαν να κοιτάξουν την καρδιά μου. Απλά να ξέρεις όσο απομακρύνονται οι καρδιές μας, τόσο πιο κοντά φτάνουν στο θάνατο. Προειδοποίηση, όχι. Απλά σου λέω την αλήθεια για εμένα. Ότι σε ερωτεύτηκα μέχρι θανάτου. Oh, girl. Ποιος το είπε αυτό. Κουτσάμπτο. Αυτός αυτή. Ναι. Αφού κοπέλα Για είναι. πες το ντουζ. Για πες τον ντουζ. Πες τον ντουζ. Το ντούζι είναι ωραίο.
Όχι, δεν θα πούμε άλλα Ναι, ποίηματα. δεν θα πούμε άμα. Έλα αυτό, μόνο εδώ που Να θα σου πω, διαβάσω. Κάνε κανάλι. Κάνει κανάλι και άκου εδώ, Ευαγγέλης. μυρίζεις. Πάλι κατέβασες μπουκάλια αλκοόλ 1-1. Όχι, Αναμενόμενο. έκλασα. Πού είναι τα παπούτσια σου, πάλι τα έχασες σε ρουλέτα. Όπως και τη Βέρα μας, η οποία σ' άλλο χέρι γυρνάει. Α, ποιος πω αυτό. Αυτό το ξέρω. Εγώ θα έκανα τη ζωή. Ρε, είναι γελία η τύπησα. Είναι γελία το βίντεο. Κοίτα. Α, έκαψε το δαχτυλό. Ρε, παιδιά, αλήθεια σας το Πάμε. Δεν έχει πάρει ναρκωτικά. Όχι, έχω πολλά νεύρα. Πάμε. Όχι, έχω πάρει πολλά ναρκωτικά. Αυτό ήταν, παιδιά, για σήμερα το βίντεο. Το ντους. Άστο, δεν θα το πει τον Αφού ντους. Δεν γελάς. είπαμε και τίποτα. Κάτι δακτυλιουργικά. Να ευχηθούμε Στο, κάτι. λοιπόν, στο επόμενο βίντεο. Να ευχηθούμε. Στο επόμενο βίντεο που θα κάνουμε με τον αδερφό μου θα ακούσετε όλα τα ποίηματα, γιατί το μόνο πράγμα που θα μπορεί να κάνει σωστά είναι αυτό. Οπότε μην ξεχνάτε, παιδιά, να κάνετε περίμενε. like σε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο από κάτω και με το 3 καλή χρονιά. Περίμενε να κάνουμε ευχές. Αυτό θα κάνουμε τώρα. Ωραία, θα πούμε το 3 καλή χρονιά. Καλή χρονιά! Λάθος νότες. Καλά Καλή μυαλά. Να περνάτε τέλεια. Να έχετε υγεία, να πραγματοποιήσετε τα όνειρά Και σας. μπούτσα γυναικεία. Και ας το διάλογο, Νικόλα.